Θες να μπεις στο voucher ανέργων αιχμής? Δες ξανά και ξανά αυτό το βίντεο τώρα, πριν ανοίξουν οι αιτήσεις. Αφού μπεις στο voucher.gov.gr και πατήσεις το link της υποβολής που θα βρίσκεται κάτω από τα προγράμματα της ΔΥΠΑ την ημέρα που θα ανοίξει η πλατφόρμα, προχωράς ως εξής. Κάνεις είσοδο με τους κωδικούς στο TaxisNet και πατάς αποστολή. Ξεκινάς την επεξεργασία της αίτησης. Τα περισσότερα στοιχεία είναι προσυμπληρωμένα. Επιλέγεις το φύλο σου, ανεβάζεις την ταυτότητά σου σε PDF, συμπληρώνεις το IBAN σου. Σε αυτό το σημείο το σύστημα κάνει ταυτοποίηση και καθυστερεί λίγο. Αν δεις ότι έχει κολλήσει, προσπάθησε να σβήσεις το τελευταίο ψηφίο από το IBAN σου και να το ξαναγράψεις. Γράφεις τη δόη σου και προχωράς στην επόμενη σελίδα. Συμπληρώνεις μερικά προσωπικά στοιχεία και συνεχίζεις. Επιλέγεις το εκπαιδευτικό σου επίπεδο και ανεβάζεις το αντίστοιχο PDF όπως απολυτήριο ή πτυχίο. Στην επόμενη σελίδα επισυνάπτεις την υπεύθυνη δήλωση που έχεις ήδη ετοιμάσει εκείνη την ημέρα. Αν θέλεις, μπορείς να δεις το σχετικό βίντεο μας για το πώς γίνεται η έκδοση μιας υπεύθυνης δήλωσης μέσω gov.gr. Τέλος, δέχεσαι τους όρους και πατάς υποβολή. Συγχαρητήρια, έχεις υποβάλει την αίτηση. Τώρα κατεβάζεις την αίτηση σε μορφή PDF στον υπολογιστή σου.